Έχω στα χέρια μου τη νέα cinema κάμερα της σειράς Cine Alta, τη Sony Burano. Ίσως είναι ό,τι καλύτερο έχει δημιουργήσει η Sony, με χαρακτηριστικά που καμία cinema κάμερα στον κόσμο δεν έχει αυτή τη στιγμή. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε αναλυτικά το τι μπορεί να κάνει, καθώς και θα ταξιδέψουμε σε διάφορα μέρη της Ιρλανδίας για να τη δοκιμάσουμε. Ακόμη και αν δεν σας ενδιαφέρει η συγκεκριμένη κάμερα, μείνετε στο βίντεο γιατί η ανάλυση που θα κάνουμε είναι χρήσιμη σε όλους τους κατόχους καμερών. Και να πω ότι σε αυτό το βίντεο θα δούμε κυρίως πώς δουλεύει η κάμερα, αλλά θα φτιάξω άλλο βίντεο που θα έχει σε βάθος τεχνική ανάλυση για την ποιότητα και το dynamic range της. Για να μην το χάσετε, κάντε subscribe τώρα. Η Burano, τουλάχιστον αυτή τη στιγμή, είναι μοναδική στο είδος της, με χαρακτηριστικά που δεν θα βρείτε σε άλλες cinema κάμερας. Είναι η μόνη κάμερα στον κόσμο που έχει ND και IBIS, In Body Stabilization, ταυτόχρονα, κάτι που δεν ήταν τεχνικά εφικτό μέχρι τώρα. Το λογότυπο Cine Alta δηλώνει ότι η συγκεκριμένη κάμερα έχει δημιουργηθεί για μεγαλύτερες παραγωγές. Βρίσκεται ένα επίπεδο πάνω από την FX9 και είναι ένα επίπεδο κάτω από τη Sony Venice, που είναι και το κορυφαίο μοντέλο της εταιρείας. Οι περισσότερες top κάμερες όπως η Sony Venice ή η Arri Alexa έχουν σχεδιαστεί για κινηματογράφηση μεγάλων παραγωγών. Οι κάμερες αυτές, εκτός από τον όγκο και το βάρος, χρειάζονται συνεργείο για να χρησιμοποιηθούν σωστά και με ένα μόνο άτομο είναι εξαιρετικά δύσκολο. Η Sony Burano, παρόλο ότι είναι τη σειρά Cine Alta, έχει σχεδιαστεί για να χρησιμοποιείται από ένα μόνο άτομο, που την κάνει ιδανική για μικρότερες παραγωγές, freelancers, ντοκιμαντέρ, ρεπορτάζ και διαφημιστικές παραγωγές. Είναι όμως η ιδανική κάμερα για όλους? Γιατί η Sony έβγαλε στην αγορά τη συγκεκριμένη κάμερα? Για ποιου είδους παραγωγές έχει δημιουργηθεί? Και δικαιολογείται το πολύ υψηλό κόστος που έχει? Η Burano έρχεται με ένα νέο 8K αισθητήρα, που η Sony λέει ότι έχει δημιουργηθεί ειδικά για τη Sony Burano. Το δυναμικό εύρος της είναι 16 stop και έχει τη δυνατότητα να παράγει εξαιρετικής ποιότητας εικόνα, με χαμηλό θόρυβο σε οποιασδήποτε συνθήκες φωτισμού λόγω του Dual ISO που διαθέτει, στο ISO 800 ή στο ISO 3200. Το Color Science είναι παρόμοιο με τη Sony Venice, που πολλοί διευθυντές φωτογραφίας ορκίζονται και υποστηρίζει το κλασικό S-Gamut και S-Gamut Cine ευρύ χρωματικό χώρο όπως και S-Log 3. Η κάμερα μπορεί να δεχθεί είτε 2C mount φακούς στη Sony είτε PL φακούς με το mount που έρχεται μαζί με την κάμερα. Το PL mount είναι πολύ απλό να αφαιρεθεί, απλά με μερικές βίδες, και θα εκθέσει το E-mount που βρίσκεται πάνω στο σώμα. Το E-mount που διαθέτει είναι τύπου lever lock, που χρησιμοποιούν κυρίως cinema κάμερας. Υπάρχει μία ασφάλεια που ξεκλειδώνει και περιστρέφουμε το μοχλό μέχρι ο φακός να ελευθερωθεί. Για να τοποθετήσουμε νέο φακό, ευθυγραμμίζουμε τη λευκή τελεία και στη συνέχεια, κρατώντας το φακό σταθερό, περιστρέφουμε το lock. Θα παρατηρήσουμε ότι θα μπει ασφάλεια μόνη της και δεν χρειάζεται να το σφίξουμε υπερβολικά. Ίσα ίσα είναι αρκετό για να κρατάει το φακό. Η κατασκευή του σώματος είναι εξαιρετικά καλή, που υπερέχει σε σύγκριση με αυτό της FX6 και FX9 σε ποιότητα, αλλά δεν φτάνει και την ποιότητα κατασκευής της Venice. Το σώμα είναι σχεδιασμένο για να αντέχει κακουχίες της παραγωγής όπως σκόνη και βροχή. Έχει σχεδιαστεί να είναι modular, δηλαδή προσαρμόζεται σε διαφορετικού είδους παραγωγές και ακόμη και αν δεν του βάλετε cages ή άλλα έξτρα, είναι αρκετά ευέλικτη όπως έρχεται. Στο πάνω μέρος της έχει 8 threads για 1/4 και 6 για 3/8, που μπορούν να τοποθετηθούν διάφορα αξεσουάρ, όπως το top handle που έρχεται μαζί, που και αυτό έχει αρκετές θέσεις με locking pins από πάνω, από τα πλάγια, αλλά και στο μπροστινό μέρος και πίσω για να τοποθετηθούν εξωτερικά monitors, μικρόφωνα και ό,τι άλλο επιθυμείτε. Στη δική μου έχω τοποθετήσει απλά το top plate της Vocaz, που μου το έστειλαν δώρο με την κάμερα και είναι πάρα πολύ καλό. Στο πλάι, η Sony Burano έχει ένα Arri Rosette που τοποθετείται το προαιρετικό grip. Στο κάτω μέρος της Burano έχει επίσης 4 θέσεις για 1/4 και άλλες 4 για 3/8 για να τοποθετηθούν base plates. Το 3,5 inch LCD monitor εργοστασιακά βρίσκεται πάνω σε ένα NATO rail και μπορεί να τοποθετηθεί σε διάφορα σημεία για να καλύψει διαφορετικά configurations. Για παράδειγμα, μπορεί να τοποθετηθεί στο πλάι, στην αριστερή μεριά και πάνω του κουμπώνει η λούπα που έρχεται μαζί. Μπορεί να τοποθετηθεί επίσης στη δεξιά πλευρά της κάμερας, που συνήθως χρησιμοποιείται από βοηθούς,
ή σε διάφορα σημεία πάνω στο χερούλι, μπρος ή πίσω. Αν και η ευελιξία που προσφέρει είναι ικανοποιητική, ο σχεδιασμός της Sony είναι κακός. Όταν θέλουμε να τοποθετήσουμε τη διόπτρα, θα πρέπει να ξεβιδώσουμε την οθόνη και να την τοποθετήσουμε σε πλαϊνή θέση. Αν θέλουμε να γυρίσουμε ξανά στο LCD, θα πρέπει να κάνουμε το ίδιο, που είναι ενοχλητικό αν θέλουμε να αλλάζουμε συνεχώς από διόπτρα σε LCD. Ευτυχώς και οι τρίτοι κατασκευαστές που έφτιαξαν διάφορες λύσεις για να διορθώσουμε το πρόβλημα. Προσωπικά χρησιμοποιώ τον αντάπτορα της Mid49, που επιτρέπει την οθόνη να περιστραφεί χωρίς ξεβίδωμα. Πραγματικά πιστεύω ότι η Sony θα έπρεπε να έχει σχεδιάσει καλύτερα αυτό το σημείο. Το άλλο πρόβλημα που έχει η LCD οθόνη είναι το πολύ κοντό καλώδιο, που δεν είναι και αφαιρούμενο. Αν δηλαδή κοπεί, θα πρέπει να στείλουμε για επισκευή ολόκληρη την LCD οθόνη και η Sony δεν φημίζεται να είναι ευθύνη στις επισκευές. Το μικρό μήκος του δημιουργεί πρόβλημα σε περίπτωση που θέλουμε να τοποθετήσουμε την οθόνη σε μεγαλύτερη απόσταση από τα μάτια μας για να βλέπουμε άνετα όταν είναι στον ώμο. Δυστυχώς, το οριακό μήκος δεν βοηθάει στο να γίνει αυτό. Και πάλι, η Mid49 έχει τη λύση, αφού προσφέρει επέκταση του καλωδίου με φυσικά το ανάλογο κόστος, αλλά τουλάχιστον μπορεί να λυθεί το πρόβλημα. Όσο αφορά τη φωτεινότητα, έκανα κάποιες γρήγορες μετρήσεις στην οθόνη της Burano και παρατήρησα ότι η φωτεινότητά της είναι περίπου 500 nits και με τόσο χαμηλή φωτεινότητα θα είναι δύσκολο να ανταπεξέλθει σε εξωτερικό περιβάλλον με πολύ φως και ίσως θα πρέπει να προμηθευτείτε κάποιο σκίαστρο ή να τοποθετήσετε εξωτερικό monitor που έχει τουλάχιστον 1000 nits φωτεινότητας. Οι περισσότερες λειτουργίες της Burano μπορούν να γίνουν μέσω touch είτε μέσα από τα μενού. Αν πατήσουμε το home button στο LCD, η Burano θα πάει σε μια πολύ χρήσιμη οθόνη η οποία δείχνει τις κυριότερες ρυθμίσεις και βοηθάει να επιβεβαιώσουμε ότι όλα είναι σωστά πριν την εγγραφή. Από αυτή την οθόνη μπορούμε επίσης να αλλάξουμε γρήγορα τις 6 βασικότερες ρυθμίσεις όπως το frame rate, το ISO, το shutter angle, το ND, το look και το white balance. Ενώ με μια ματιά μπορούμε να δούμε και τα επίπεδα του ήχου, το time code καθώς και το scan mode όπως και το codec που χρησιμοποιείται αυτή τη στιγμή. Κάτι τέτοιο είδαμε για πρώτη φορά στη Sony Venice και είναι ιδιαίτερα χρήσιμη οθόνη για βοηθούς παραγωγής που μπορούν με μία ματιά να δουν ότι το configuration της κάμερας είναι σωστό πριν ξεκινήσει το γύρισμα. Τα controls είναι πολύ καλά οργανωμένα, με άμεση πρόσβαση στις κυριότερες ρυθμίσεις και η αίσθηση που δίνουν από πλευράς κατασκευής είναι άκρως επαγγελματική. Το on-off switch είναι από τα καλύτερα που έχω δει. Οι κυριότερες ρυθμίσεις στη δεξιά πλευρά είναι η αλλαγή του εσωτερικού ND φίλτρου με δυνατότητα ρύθμισης από 0,6 έως 2,1 stop, όπως και ένα knob για το variable ND. Η κάμερα απέχει από τη φιλοσοφία των υπόλοιπων καμερών της Cineline σειράς, όπως η FX6 που έχουν προκαθορισμένα κουμπιά για white balance, ISO, shutter κλπ. Και ακολουθεί το παράδειγμα της σειράς Cine Alta. Η Burano έχει αφαιρέσει όλα τα κουμπιά με προκαθορισμένες λειτουργίες και ενθαρρύνει το χειρισμό να γίνει είτε μέσα από το touchscreen είτε μέσω customizable buttons και προσφέρει 11 συνολικά customizable buttons με κάποια από αυτά να βρίσκονται στο σώμα, άλλα πάνω στο LCD display και άλλα στο προαιρετικό και αρκετά ακριβό grip της Sony, το GP-VR100. Τα customizable buttons μπορούμε να τα ρυθμίσουμε να κάνουν ό,τι λειτουργία επιθυμούμε, συμπεριλαμβανομένου και white balance, ISO κλπ. Έχοντας customizable buttons αντί κουμπιά με προκαθορισμένες λειτουργίες, κάνει το σώμα πιο ευέλικτο στην παραμετροποίηση όπως επιθυμεί ο κάθε χειριστής. Για παράδειγμα, αν είχε white balance και κάποιος δεν το χρησιμοποιεί ποτέ γιατί γράφει X-Ocean, τότε θα ήταν ένα χαμένο κουμπί πάνω στο σώμα. Τώρα, την όλη φιλοσοφία με τα customizable buttons ή θα την αγαπήσεις ή θα τη μισήσεις. Γιατί απ' τη μία μπορείς να τα βάλεις να κάνουν ό,τι λειτουργία επιθυμείς και απ' την άλλη όμως είναι δύσκολο να θυμάσαι πού είναι τι. Μπορείτε να κολλήσετε stickers από πάνω, υποθέτω. Όχι τέτοια. Το σώμα έχει δύο υποδοχές για CF Express Type B που μπορεί να σταριστούν είτε για ταυτόχρονη εγγραφή σε περίπτωση που θέλουμε να έχουμε backup, είτε σε σειρά, αν γεμίσει δηλαδή η μία κάρτα να ξεκινήσει η εγγραφή η άλλη. Οι κάρτες μνήμης πρέπει να είναι V400 rated για να έχουν εγγυημένες επιδόσεις. Η κάμερα δέχεται κάρτες που δεν έχουν τη διαπίστευση V400, αλλά θα εμφανίσει μήνυμα στην οθόνη για προειδοποίηση. Τη διαπίστευση καλό είναι να μην την αγνοήσετε, καθώς μπορεί κάποιες κάρτες να φαίνεται ότι πληρούν τις προδιαγραφές ταχύτητας, αλλά δεν υπάρχει τρόπος να ξέρει κανείς πώς θα αποδώσουν σε υψηλές θερμοκρασίες και αν είναι ικανές να διατηρήσουν την ταχύτητα.
Το χειρότερο πράγμα που μπορεί να γίνει είναι να διακοπεί η εγγραφή λόγω ακατάλληλης κάρτας σε ένα event που είναι πολύ σημαντικό για να γλιτώσουμε μερικά ευρώ. Το κόστος της κάρτας CF Express Type B είναι αρκετά υψηλό, αλλά υπάρχουν και χειρότερα. Ειδικά, οι κάρτες της Sony είναι αρκετά ακριβότερες από τον ανταγωνισμό. Κάτι που δεν γνωρίζουν πολλοί είναι πως αν χαλάσει μια κάρτα της Sony, η Sony θα αναλάβει δωρεάν την ανάκτηση των δεδομένων που από μόνο του είναι πολύ σημαντικό και δίνει ένα ακόμη επίπεδο ασφάλειας. Για τη δική μου χρήση τις έχω επιλέξει για την επιπλέον ηρεμία που προσφέρει η ανάκτηση δεδομένων, καθώς και γνωρίζω ότι η Sony τις έχει δοκιμάσει και απευθείας σε αυτές τις κάμερες. Ορισμένες κατασκευαστές τις κάμερες τους προσφέρουν εγγραφή απευθείας μέσω USB, σε SSD ή NVMe drives που είναι πολύ φθηνότερα, αλλά υπάρχει και ρίσκο με την αξιοπιστία και γενικά σε επαγγελματικό περιβάλλον δεν θα δείτε κάτι τέτοιο, καθώς υπάρχουν περισσότερα καλώδια που μπορεί να αποσυνδεθούν κατά την εγγραφή, αλλά και επιπλέον περιπλοκότητα καθώς οι δίσκοι μπορεί να μην είναι συμβατοί, να υπερθερμανθούν ή να μην πληρούν τις προδιαγραφές γενικά. Η κάμερα δέχεται όπως έρχεται μπαταρίες V-mount, που είναι μεγάλο προτέρημα καθώς είναι πολύ δημοφιλής και υπάρχουν στην αγορά πάρα πολλές επιλογές με περισσότερες να εμφανίζονται κάθε λίγες ημέρες. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μπαταρίες υψηλής χωρητικότητας για μεγάλη διάρκεια εγγραφής ή μικρής χωρητικότητας για να κάνουμε την κάμερα ελαφρύτερη, όπως και micro V-mount. Μπορείτε επίσης, αν θέλετε, με έναν adapter να τοποθετήσετε gold mount μπαταρίες, αν προτιμάτε κάτι τέτοιο. Η κάμερα έχει επίσης ένα στάνταρ 4-pin XLR για παροχή τροφοδοσίας από την πρίζα. Η κάμερα δεν έχει εξόδους για εξωτερική τροφοδοσία αξεσουάρ, όπως 2-pin λίμω που χρησιμοποιούν για παράδειγμα εξωτερικά monitors ή 4-pin 24V λίμω που χρησιμοποιούν για παράδειγμα κάποιες wireless λύσεις όπως TeraDeck. Έτσι, αν χρειαστεί να τροφοδοτήσετε εξωτερικές συσκευές, θα πρέπει ή να τους παρέχετε τροφοδοσία από το pit-up port της μπαταρίας, ενώ αν έχετε αρκετές τέτοιες συσκευές, καλύτερα να επενδύσετε σε μια σωστή λύση για power distribution, όπως το DB8 της MiD49, που μπορείς να παραμετροποιήσεις με ό,τι ports προτιμάς και θα κάνει την αλλαγή της μπαταρίας πολύ ευκολότερη, αφού δεν θα χρειαστεί να αποσυνδέουμε καλώδια κάθε φορά που θέλουμε να αλλάξουμε μπαταρία. Προσωπικά προτιμώ τρίτοι κατασκευαστές να παρέχουν λύση για εξωτερική τροφοδοσία, από το να έχει πάνω η Burano προκαθορισμένες επιλογές, καθώς με αυτόν τον τρόπο μπορούν να καλυφθούν διαφορετικές ανάγκες. Από τις δοκιμές μου, μια μπαταρία 150 αντέχει περίπου 2,5 ώρες χωρίς εξωτερικά αξεσουάρ. Αν έχουμε εξωτερικό monitor, η μπαταρία πέφτει περίπου λίγο κάτω από τις 2 ώρες. Υπόψη ότι οι χρόνοι λειτουργίας επηρεάζονται και από το είδος codec που χρησιμοποιείτε, καθώς και τη θερμοκρασία περιβάλλοντος. Η κάμερα γενικά έχει πολύ καλή διαχείριση ενέργειας, με συνολική κατανάλωση χωρίς αξεσουάρ να βρίσκεται στα 50W. Η Sony Venice για σύγκριση καταναλώνει 76W, ενώ η Arri Alexa Mini 84W. Η κάμερα έρχεται με δύο υποδοχές πλήρης μεγέθους XLR που μπορεί να συνδέσουμε μικρόφωνα ή άλλες πηγές ήχου. Οι περισσότερες ρυθμίσεις όπως η αλλαγή στο gain και τι είδους σήμα δέχονται όπως line, mic ή mic με phantom power γίνονται απευθείας από το σώμα της μηχανής, ενώ κάποιες άλλες είναι προσβάσιμες από το μενού. Στην κάμερα υπάρχει κρυμμένο στο πάνω μέρος της ένα MI-SU που μπορεί να τοποθετηθεί το χερούλι από την Sony FX9 και να παρέχει απευθείας σύνδεση χωρίς έξτρα καλώδια στο ασύρματο σύστημα ήχου της Sony, το UWP D27. Μέσω του MI-SU θα έχουμε 2 επιπλέον εισόδους ήχου, συνολικά 4 δηλαδή. Στο LCD Display έχουμε πρόσβαση στο Status Screen που έχει την ειδική οθόνη και για τον ήχο, που μπορούμε με μία ματιά να δούμε τα levels και στα 4 κανάλια ταυτόχρονα, αλλά και να κάνουμε αλλαγές στο gain ή να ενεργοποιήσουμε το φίλτρο για τον άνεμο. Η Burano δέχεται E-mount φακούς στη Sony και έχει autofocus, και αυτή τη στιγμή είναι το καλύτερο autofocus που μπορεί να βρει κανείς σε cinema κάμερα. Νομίζω πραγματικά με αυτή την προσθήκη η Burano είναι πραγματικά ασυναγώνιστη σε μικρές παραγωγές που δεν έχουμε πάντα την πολυτέλεια να έχουμε focus puller, όπως ντοκιμαντέρ ή ρεπορτάζ. Απλά με ένα tap από το touchscreen μπορούμε να εστιάσουμε σε ένα σημείο ή να ενεργοποιήσουμε την αυτόματη εστίαση. Η κάμερα υποστηρίζει κάποια από τα χαρακτηριστικά της τελευταίας τεχνολογίας autofocus στη Sony, όπως η αναγνώριση προσώπου, ματιών, αλλά και η αναγνώριση της δομής του ανθρώπινου σώματος.
κάμερα μπορεί να ανιχνεύσει το πρόσωπο και τα μάτια όποτε αυτό είναι δυνατόν και ακόμη και αν γυρίσουμε πλάτη, η αυτόματη εστίαση θα συνεχιστεί αφού μπορεί να ανιχνεύσει το πίσω μέρος του ανθρώπινου σώματος. Από τις δοκιμές μου το autofocus δουλεύει πάρα πολύ καλά, με εξαίρεση κάποιες στιγμές που χάνει το tracking αν το θέμα είναι πολύ μικρό ή σε μεγάλη απόσταση. Υπάρχουν επιλογές για την ταχύτητα και το πώς θα αλλάξει η εστίαση αν εντοπίσει νέο θέμα, όπως και επιλογή να κλειδώσει σε συγκεκριμένο θέμα. Υπάρχει επιλογή επίσης να μην αλλάξει την εστίαση αν το ανθρώπινο θέμα φύγει από το καρέ. Η κάμερα δεν έχει ρύθμιση συγκεκριμένα για ζώα, πουλιά ή αυτοκίνητα που έχουμε δει σε κάποιες άλλες κάμερες, αλλά ίσως να μπορεί να προσφερθεί κάτι τέτοιο με αναβάθμιση firmware, που πιστεύω θα κάνει την κάμερα ιδιαίτερα ελκυστική σε wildlife photographers. Η Sony Burano είναι η ιδανική κάμερα αυτή τη στιγμή που προσφέρει in-body stabilization και αυτόματα ND φίλτρα την ίδια στιγμή. Το IBIS, όπως είναι αναμενόμενο, δουλεύει αυτόματα σε φακούς E-mount η Sony, αλλά αυτό που κανείς δεν περίμενε είναι να δουλεύει και σε φακούς PL mount. Στους φακούς με PL mount θα πρέπει απλά να ρυθμίσουμε την εστιακή απόσταση του φακού και το IBIS θα κάνει αυτόματα τη σταθεροποίηση. Η δυνατότητα σταθεροποίησης βάζει τη Sony Burano σε πλεονεκτική θέση έναντι στον ανταγωνισμό, ειδικά σε καταστάσεις που θα πρέπει να έχουμε την κάμερα στο χέρι. Όλα τα πλάνα φυσικά είναι στο χέρι και αυτή τη στιγμή η κάμερα έχει τον 70-200 πάνω μαζί με μια μπαταρία 150 της Anton Power και το VCT της Zacuto για χειρισμό στο χέρι. Σύνολο πρέπει να είναι γύρω στα 7 κιλά. Το μόνο stabilization που έχει ενεργοποιημένο είναι το IBIS και ίσως κουνιέται λίγο παραπάνω από ό,τι θέλω γιατί δεν είμαι και πολύ σταθερός και την κάμερα την έχω περίπου 2 μέρες όταν έκανα αυτά τα γυρίσματα, δεν την έχω συνηθίσει ακόμη. Αλλά γενικά είμαι ευχαριστημένος από το αποτέλεσμα, ειδικά κάποια πλάνα εδώ πέρα είναι στα 200 mm. Και τα πλάνα επίσης είναι overcast και αξίζει να προσέξουμε το roll-off στα highlight, πόσο γλυκό είναι. Ενώ ο ουρανός είναι σχεδόν λευκός, δεν χάνεται καμία λεπτομέρεια. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος με το πώς αποδίδει η κάμερα στα highlights.
Η Sony Burano έχει σχεδιαστεί για να χρησιμοποιείται σε διαφορετικού είδους παραγωγές και μπορεί να προσαρμοστεί εύκολα για χειρισμό στο χέρι ή σε Steadicam. Υπάρχουν πολλοί τρίτοι κατασκευαστές που προσφέρουν αξεσουάρ rigging και η ποιότητα είναι σε πολύ υψηλά επίπεδα, όπως και η τιμή. Κατασκευαστές όπως η Mid49, Bright Tangerine, Arri, Wooden Camera προσφέρουν τρομερές λύσεις για παραμετροποίηση. Στη δική μου Burano προτιμώ να έχω σχετικά απλό configuration ώστε να είναι ελαφριά και έχω τοποθετήσει πάνω στο σώμα μόνο ένα Vokas top plate που μου έστειλαν δώρο. Για χειρισμό στο χέρι έχω προμηθευτεί το προαιρετικό grip της Sony, το GP VR100. Το grip συνδέεται απευθείας στο rosette mount στη δεξιά μεριά του σώματος. Το μήκος και η περιστροφή του μπορεί να προσαρμοστεί πάρα πολύ εύκολα. Στο grip πάνω υπάρχουν λειτουργίες για να ξεκινήσει ή να σταματήσει η εγγραφή, όπως και zoom, ένα περιστρεφόμενο dial για έλεγχο διαφράγματος, καθώς και προσφέρει πρόσβαση στα μενού. Για χειρισμό της κάμερας στον ώμο, το grip θα βοηθήσει πολύ και το βάρος του είναι μόλις 580 γραμμάρια. Το κάτω μέρος της κάμερας είναι σκληρή επιφάνεια και αν προσπαθήσουμε να τοποθετήσουμε την κάμερα στον ώμο όπως είναι, θα αρχίσουμε να υποφέρουμε από πόνο πολύ σύντομα. Το δεύτερο αξεσουάρ που αγόρασα είναι το Zacuto VCT Pro, που τοποθετείται στο κάτω μέρος της κάμερας και βοηθάει στο να τοποθετηθεί και να μπαλανσαριστεί η κάμερα στον ώμο. Το shoulder pad είναι πάρα πολύ μαλακό και πραγματικά είναι η μόνη ίσως λύση για μεγάλης διάρκειας γύρισμα χωρίς πόνο. Το κέντρο βάρους μπορεί να ρυθμιστεί πολύ εύκολα και αυτό είναι πολύ σημαντικό ώστε να μειώσει την αντίσταση που χρειάζεται για να κρατήσουμε την κάμερα στον ώμο σταθερή. Το Zacuto VCT Pro έρχεται μαζί με 2 ράγδους σε περίπτωση που θέλουμε να στηρίξουμε μεγαλύτερους φακούς όπως και ένα Sony Rosette για τοποθέτηση grip. Μπορεί κάποιος να προμηθευτεί επίσης το Zacuto VCT Tripod Plate που κάνει πολύ εύκολη την τοποθέτηση της κάμερας σε τρίποδο. Δεν μου έχει έρθει ακόμη, αλλά αν κάποιος θέλει να αλλάξει γρήγορα από τον ώμο σε τρίποδο, το συγκεκριμένο set της Zacuto είναι εξαιρετική λύση. Το VCT Pro είναι 960 γραμμάρια και το συγκεκριμένο δεν έχει δημιουργηθεί αποκλειστικά για τη Sony Burano, αλλά μπορεί να τοποθετηθεί σε οποιαδήποτε κάμερα. Υπάρχουν και άλλοι κατασκευαστές στην αγορά που προσφέρουν λύσεις όπως αυτή, όπως είναι το BSA-1 της Arri που είναι ελαφρύτερο από αυτό της Zacuto και το Casbah της Bright Tangerine. Η Burano έχει πολλά διαφορετικά scan modes που ίσως κάποιες φορές προκαλούν σύγχυση και πολλοί τα μπερδεύουν με τα φορμάτ εγγραφής. Το scan mode είναι ποιο τμήμα του αισθητήρα χρησιμοποιείται και σε τι frame rate. Για παράδειγμα, η Burano μπορεί να γράψει υλικό σε full frame 8,6K 17:9 ή το πιο στάνταρ 16:9 και αυτό είναι έως 30 frames per second. Μπορεί επίσης να γράψει σε 6K και 60 fps με μικρό crop, που όμως από τις αναλύσεις που έχω δει είναι ελαφρώς πιο soft από τα υπόλοιπα scan modes και θέλει λίγο προσοχή. Σε αυτό το σημείο να πω ότι η δική μου τεχνητή ανάλυση της Burano είναι σε εξέλιξη. Θα χρησιμοποιήσω state of the art software και hardware για να την αναλύσω και θα φτιάξω ξεχωριστό βίντεο γι' αυτό. Γι' αυτό subscribe τώρα για να μην το χάσετε. Η Burano μπορεί επίσης να καταγράψει υλικό σε Super 35 5,8K που έχει πολύ μεγαλύτερο crop. Καταγράφει δηλαδή το κεντρικό τμήμα του αισθητήρα, αλλά είναι πολύ χρήσιμο σε filmmakers αφού υπάρχουν πάρα πολλοί φακοί που έχουν δημιουργηθεί για Super 35. Και τέλος, μπορεί να καταγράψει 4K 17:9 με ακόμη μεγαλύτερο crop έως 120 frames per second. Αν ελπίζετε σε full frame χωρίς crop 120 fps, ατυχήσατε και γενικά από τις δυνατότητες low motion δεν είμαι ικανοποιημένος. Ήλπιζα η Sony να προσφέρει τουλάχιστον 240 fps σε Super 35. Σε αυτό το τεστ θέλουμε να δούμε πόσο καλά η κάμερα μπορεί και καταγράφει τόνους δέρματος. Είναι ελεγχόμενο περιβάλλον φωτισμού, όλα τα φώτα έχουν ρυθμιστεί στους 5600 βαθμούς Kelvin. Και τα έχουμε πιστοποιήσει επίσης με σπεκτροφωτόμετρο ότι οι θερμοκρασίες τους είναι ακριβώς. Όπως είπα, τα Imager Scan Modes προκαλούν σύγχυση. Και πού είστε ακόμη? Πάμε να μιλήσουμε τώρα για τα Recording Formats. Αν τα Imager Scan Modes είναι ποιο τμήμα του αισθητήρα χρησιμοποιεί η κάμερα για τη λήψη και σε τι frames per second, τα Recording Formats
είναι σε τι format και codec θα γίνει η καταγραφή του υλικού. Και αυτά έχουν διαφορετικές αναλύσεις κάποιες φορές από τα Imager Scan Modes. Για παράδειγμα, μπορεί να έχουμε ορίσει το Scan Mode να είναι 4K 17:9 Super 35 και να καταγράψουμε το υλικό σε XAVC LHD. Αυτό που θα πάρουμε στα χέρια μας είναι απλά HD, downscaled από το αρχικό Scan Mode που ήταν 4K. Οπότε κρατήστε ότι τα Scan Modes και τα Recording Formats είναι ξεχωριστά πράγματα. Η Sony Burano μπορεί να γράψει σε πολλά διαφορετικά format με το κορυφαίο σε ποιότητα XOCN. Το XOCN είναι η εγγραφή RAW της Sony και ενδιαφέρει ελαφρώς στο πώς λειτουργεί από άλλα formats ανταγωνιστών. Το XOCN καταγράφει 16-bit πληροφορία και δεν γίνεται καμία επεξεργασία στην κάμερα. Η αποκωδικοποίηση, το debayering κλπ. Γίνεται στο post-production. Η κάμερα καταγράφει όλες τις πληροφορίες που χρειάζεται, όπως white balance, ISO κλπ. Σε metadata, ώστε να τα διαβάσει συνέχεια το πρόγραμμα editing και να αποκωδικοποιήσει το υλικό όπως έγινε η εγγραφή. Το XOCN το έχουμε δει μόνο σε κάμερες της σειράς Cine Alta της Sony, όπως η Venice, και υπάρχουν 3 διαφορετικές εκδοχές του. Το XOCN XT, που είναι το πιο απαιτητικό σε χώρο, αλλά έχει και την καλύτερη ποιότητα και είναι ιδανικό για visual effects. Το XOCN ST, που είναι και το standard, που προτείνεται για τηλεοπτικές παραγωγές. Και το XOCN LT, που είναι το μικρότερο σε απαιτήσεις και αρκετά lightweight, ώστε να δουλεύετε εύκολα. Η Sony Burano υποστηρίζει μόνο εγγραφή σε XOCN LT, που αν και το πιο συμπιεσμένο από τα 3, η ποιότητά του είναι εξωπραγματική, ενώ ταυτόχρονα κρατάει το bitrate σε λογικά επίπεδα για εύκολο editing. Το DaVinci Resolve διαβάζει κανονικά το XOCN και μπορούμε να αλλάξουμε αρκετές ρυθμίσεις, όπως τη θερμοκρασία, το exposure, το sharpness κλπ. Προσωπικά, από τις δοκιμές μου δεν έχω κανένα παράπονο από την ποιότητα του XOCN LT. Αν και θα προτιμούσα η Burano να προσφέρει και το XOCN ST σε περίπτωση που θέλω να πάρω πλάνα με μικρότερη συμπίεση. Αν και κάτι τέτοιο δεν ξέρω καν αν είναι εφικτό, αφού μπορεί η ταχύτητα στη CF Express Type B να μην είναι αρκετή για να καταγράψει XOCN ST και υποθέτω προτεραιότητα της Sony είναι να μην χρησιμοποιήσει custom media σε συγκεκριμένη κάμερα. Το XOCN δεν είναι κατάλληλο για όλες τις παραγωγές. Συγκεκριμένα στο broadcast, τηλεοπτικούς σταθμούς, για παράδειγμα, χρειάζονται formats που να είναι εύκολα στο editing και να έχει προκαθορισμένο look, ήδη ενσωματωμένο, όπως το Rec 709 ή το S-Cinetone.
Για παραγωγές που δεν χρειαζόμαστε RAW, η Sony Burano μπορεί να καταγράψει σε XAVC, που είναι πολύ διαδεδομένο σε τηλεοπτικά κανάλια και όχι μόνο. Υπάρχουν διάφορες επιλογές για XAVC, με μικρή ή μεγάλη συμπίεση. Και δεν έφταναν οι ιδιαιτερότητες με τα scan modes και τα recording formats, υπάρχουν επίσης ιδιοτροπίες στις εξόδους που παρέχει η Burano. Από πλευράς εξόδων βίντεο, για σύνδεση είτε με εξωτερικά monitors, recorders, transmitters κλπ, η Burano παρέχει μία έξοδο HDMI, μία έξοδο SDI 12G και μία έξοδο SDI 3G. Υπάρχει επίσης θύρα Ethernet και για συγχρονισμό ένα BNC για timecode και genlock. Τώρα, το house ξεκινάει με τις εξόδους να έχουν περιορισμούς αναλόγως τα scan modes και τα recording formats που χρησιμοποιεί η κάμερα. Για παράδειγμα, η 12G έξοδο βγάζει μέχρι 1080p όταν η κάμερα γράφει σε Exos ή NLT. Αν η κάμερα γράφει σε XAVC Intra, τότε βγάζει UHD. Το HDMI βγάζει UHD αν η κάμερα γράφει σε 6K και Exos ή NLT. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι αναλόγως το codec και το scan mode, οι εξώδοι βγάζουν διαφορετικές αναλύσεις και αυτό μπορεί να προκαλέσει σύγχυση αν κάποιος δεν έχει καταλάβει από πριν τι συμβαίνει. Αν συνδυάσουμε την σύγχυση στις εξόδους με το house στα recording formats και τα scan modes, τότε έχουμε ένα τρίγωνο από ρυθμίσεις που η μία επηρεάζει την άλλη προκαλώντας χάος. Η Sony παρέχει κάποιες λίστες στο website της που βοηθάνε, αλλά και πάλι τη στιγμή του γυρίσματος δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Υπάρχει τεχνικός λόγος για το χάος φυσικά και αυτό έχει να κάνει με την επεξεργαστική ισχύ που υπάρχει διαθέσιμη. Για παράδειγμα, αν η κάμερα κάνει εγγραφή σε full frame και γράφει σε XOCN, τότε προφανώς δεν παραμένει αρκετή επεξεργαστική ισχύ για να κάνει downscale το σήμα σε 4K real time. Γενικά, όσο αφορά το χάος, αν και κατανοώ τις τεχνικές δυσκολίες να παρέχουν ομοιόμορφη εμπειρία όσο αφορά τα codecs, scan modes και τις εξόδους, πιστεύω για μια κάμερα τέτοιας τιμής θα έπρεπε να είχαν κάνει καλύτερη δουλειά σε αυτό το τομέα. Δοκίμασα τη Sony Burano σε διαφορετικές συνθήκες, ρυθμίζοντας την πάντα σε Cine AI mode που χρησιμοποιεί τα Base ISO, δηλαδή 800 και 3200. Η κάμερα αποδίδει εξαιρετικά καλά στο Base ISO με την ποιότητα εικόνας να είναι σε υψηλά επίπεδα και ο θόρυβος ανύπαρκτος ακόμη και χωρίς denoise. Στα πλάνα που βλέπετε αυτή τη στιγμή δεν έχει γίνει καμία επεξεργασία από την κάμερα. Σε άλλες κάμερες της σειράς Cineline το denoising δεν μπορεί να απενεργοποιηθεί, αλλά η Burano μπορεί να γράψει υλικό χωρίς καθόλου επεξεργασία. Το denoise που κάνουν οι κάμερες γίνεται real time και δεν είναι ό,τι καλύτερο γενικά. Οπότε προτιμώ να έχω την επιλογή να το απενεργοποιήσω και να κάνω denoise στο post-production αν χρειαστεί, με πολύ πιο εξελιγμένους αλγόριθμους. Η Sony Burano διαθέτει Variable ND που μπορεί να ρυθμιστεί πάνω από το σώμα σε Step Mode που ξεκινάει από 0,6 και φτάνει έως τα 2,1 stops. Το ND μπορεί να ρυθμιστεί επίσης σε Variable Mode, βάζοντας το switch στο Variable Position. Εκτός από τις χειροκίνητες ρυθμίσεις, η κάμερα μπορεί να ρυθμίσει το exposure αυτόματα, βάζοντας το Auto ND στο On. Το Variable ND που χρησιμοποιεί η Burano είναι πολύ διαφορετικό από το Servo Controlled 8 επιπέδων μηχανικά ελεγχόμενο ND που χρησιμοποιεί η Venice 2, που κατασκευαστικά είναι πολύ πιο ακριβό και ποιοτικά πολύ ανώτερο. Και τα Variable NDs έχουν ένα μεγάλο προτερήμα, αλλά και ένα μεγάλο πρόβλημα.
Το προτέρημα είναι ότι η κάμερα μπορεί να προσφέρει πρόγραμμα αυτόματης έκθεσης, που είναι πολύ σημαντικό για ρεπορτάζ, δημιουργούς ντοκιμαντέρ ή άλλες run and gun καταστάσεις. Το μειονέκτημα είναι το ND δεν μπορεί να καλυμπραριστεί σε κάθε step ξεχωριστά για να φιλτράρει την infrared ακτινοβολία, που σημαίνει ότι όσο ανεβαίνει το ND, τόσο περισσότερο infrared περνάει. Η Sony προτίμησε να παρέχει πρόγραμμα αυτόματης έκθεσης στη συγκεκριμένη κάμερα. Εξάλλου, η εναλλακτική, το μηχανικό ND της Venice, ήταν πολύ ακριβό κατασκευαστικά για τη συγκεκριμένη κάμερα και πιθανότατα δεν υπάρχει τρόπος να τοποθετηθεί ταυτόχρονα με το IBIS. Μην ξεχνάτε ότι αυτή τη στιγμή είναι η μόνη κάμερα που έχει καταφέρει να έχει variable ND και IBIS την ίδια στιγμή. Φαντάζομαι ότι το μηχανικό δεν θα είναι καν εφικτό. Η επιλογή του Variable ND αφήνει την Burano με το πρόβλημα του αυξημένου IR, σε περίπτωση που τα ND φίλτρα χρησιμοποιούνται. Η κάμερα είναι καλυμπρασμένη για να φιλτράρει IR σε Clear Mode, εκεί αποδίδει το μέγιστο, αλλά από τη στιγμή που ενεργοποιηθεί το Variable ND, τότε είναι που θα παρατηρήσετε το πρόβλημα. Και όσο μεγαλύτερο είναι το ND, τόσο περισσότερο το Infrared Pollution. Αν περνάει περισσότερη infrared ακτινοβολία από ό,τι πρέπει, τότε σε συγκεκριμένα τμήματα της εικόνας μπορεί να παρατηρηθεί περισσότερο mauve και δεν είναι ιδιαίτερα εύκολο να αφαιρεθεί με color correction. Το πρόβλημα δεν παρατηρείται πάντα, αλλά σε συνθήκες με πολύ ήλιο και σε συγκεκριμένα ρούχα και υφάσματα είναι κάποιες φορές έντονο. Στις δικές μου δοκιμές παρατήρησα ότι η τσάντα της Ελένης είναι πολύ περισσότερο mauve από ό,τι πρέπει και τα μαλλιά της επίσης δεν φαίνονται φυσικά. Το πρόβλημα μπορεί να λυθεί με δύο τρόπους, αλλά και οι δύο χρειάζονται έξτρα κόπο και χρήμα. Ο πρώτος είναι να προμηθευτείτε ξεχωριστά φίλτρα Full Spectrum ND, όπως αυτά της Schneider ή της Tiffen, που είναι αυτόνομα καλυμπρασμένα και μειώνουν την infrared ακτινοβολία. Τα συγκεκριμένα φίλτρα είναι επίσης πανακριβά. Η δεύτερη λύση είναι να χρησιμοποιήσετε τα εσωτερικά ND της Burano με κάποιο ξεχωριστό IR Cut φίλτρο. Και οι δύο λύσεις απαιτούν τη χρήση είτε κάποιου matte box ή να βιδώνουμε τα φίλτρα απευθείας πάνω στο φακό, που περιπλέκει αρκετά τα πράγματα, αλλά τουλάχιστον υπάρχει λύση. Η κατάσταση με το infrared και τα ND έχει δημιουργήσει πολύ θόρυβο και αρνητικές εντυπώσεις για την Burano σε διάφορους κύκλους, που τονίζουν ότι είναι αδικαιολόγητο για μια κάμερα τέτοιου κόστους να έχει το συγκεκριμένο πρόβλημα. Προσωπικά πιστεύω ότι η Sony έπρεπε να κάνει μία επιλογή, είτε να στοχεύσει στο να έχει IBIS και ND ταυτόχρονα με δυνατότητα auto exposure, είτε να αυξήσει ακόμη περισσότερο το κόστος της κάμερας και να προσφέρει παρόμοια λύση με αυτή της Venice. Νομίζω ότι για το κοινό που προορίζεται η συγκεκριμένη κάμερα, η επιλογή της Sony ήταν σωστή. Τεχνικά δεν είναι εφικτό να τα έχουμε όλα και να καλύψουμε όλες τις χρήσεις, οπότε πρέπει να γίνουν οι απαραίτητες επιλογές και θυσίες. Έγινε πολύ θόρυβος όταν προκυκλοφόρησε η κάμερα με τους χαμηλούς χρόνους σκαναρίσματος του αισθητήρα που ανέρχονται περίπου στα 18 ms και προκαλούν το γνωστό φαινόμενο που ονομάζεται Rolling Shutter. Το Rolling Shutter εμφανίζεται κυρίως σε σκηνές που έχουν γρήγορα οριζόντια παναρίσματα. Μπορεί να μην ακούγεται σημαντικό, εξάλλου πόσες φορές θέλουμε να κάνουμε κάτι τέτοιο.
Αλλά μην ξεχνάμε για παράδειγμα τα σπορ, που πολλές φορές η κάμερα ακολουθεί τους παίκτες, ή αυτοκίνητα με μεγάλη ταχύτητα, ή ντοκιμαντέρ άγριας φύσης, που η κάμερα ακολουθεί τα ζώα. Αισθητήρες με μικρούς χρόνους readout ή globe shutter είναι πολύ ακριβοί και πολύ δύσκολο να κατασκευαστούν και συνήθως χρειάζονται θυσίες στο dynamic range ή στην ανάλυση. Κάμερες όπως η Sony Venice έχουν χρόνους readout 3 ms και εξαιρετικό dynamic range ταυτόχρονα, όμως μην ξεχνάμε ότι και κάτι τέτοιες κάμερες κοστίζουν 70.000 ευρώ. Όσο αφορά την Burano, για τη χρήση που τη θέλω εγώ, δεν με ενοχλεί το rolling shutter. Όμως αναγνωρίζω πως και για μια κάμερα τέτοιου κόστους η Sony θα έπρεπε να έχει κάνει καλύτερη δουλειά. Η Burano έχει δημιουργηθεί για χειρισμό από ένα άτομο, χωρίς να χρειάζεται συνεργείο και αυτό την κάνει ιδανική για να χρησιμοποιείται από τηλεοπτικούς σταθμούς ή σε ντοκιμαντέρ που δεν υπάρχει πάντα ο χρόνος για να κάνεις ακριβείς ρυθμίσεις, αφού δεν ξέρεις τι θα συμβεί στο επόμενο δευτερόλεπτο. Είναι ικανότατη κάμερα για τέτοιες περιπτώσεις και μιλήσαμε ήδη για τη δυνατότητα από μόνη της να ρυθμίσει την έκθεση αυτόματα με το Variable ND. Έχει επίσης ρύθμιση για συνεχόμενο Auto Tracing του White Balance. Αν ο φωτισμός αλλάζει συνεχώς ή η κάμερα μετακινείται από εσωτερικό χώρο, με φώτα πυρακτώσεως για παράδειγμα, σε φως ημέρας. Η κάμερα δηλαδή με αυτά τα δύο μπορεί να δουλέψει τελείως αυτόματα σε καταστάσεις που το απαιτούν. Σε συνδυασμό με το autofocus και το in-body stabilization την κάνουν ένα ακαταμάχητο εργαλείο για χειρισμό στο χέρι ή στον ώμο, χωρίς να θυσιάζει την κινηματογραφική ποιότητα. Ορισμένες παραγωγές ή τηλεοπτικοί σταθμοί απαιτούν το υλικό να είναι ήδη σε μορφή έτοιμη για κατανάλωση και δεν θέλουν S-Log 3 ή XOCN που απαιτεί περαιτέρω επεξεργασία. Η κάμερα δίνει τη δυνατότητα γραφής σε απλό Rec 709 ή στο πιο νέο και μοντέρνο look το S-Cinetone. Η Sony επίσης παρέχει 4 in-camera LUTs, το Cool, το Vintage, το Warm και το Teal and Orange. Το κόστος του σώματος μιας cinema κάμερα δεν είναι το μόνο έξοδο που κάποιος πρέπει να υπολογίσει. Για παράδειγμα, αν αγοράσει κάποιος μια Red ή μια Arri, συνήθως αγοράζει απλά ένα κύβο χωρίς monitor πέρα από αυτό για την πρόσβαση στα μενού και χρειάζεται επιπλέον εξοπλισμό για να μπορέσει έστω να κάνει τα βασικά. Το καλό με τη Sony Burano είναι ότι έρχεται με ό,τι χρειάζεται κάποιος για να τη χρησιμοποιήσει αμέσως μόλις τη βγάλει από το κουτί. Απλά βάζεις μία μπαταρία και μία κάρτα μνήμης και είναι έτοιμη. Ωστόσο, ως cinema κάμερα πρέπει να σας προετοιμάσω ότι ίσως θα χρειαστείτε extra accessoire που για κάμερες όπως αυτή κοστίζουν αρκετά. Για να γράψετε XOCN θέλετε πολύ χώρο και κάρτες μνήμης μεγάλης χωρητικότητας δεν είναι ευθύνες. Αν θέλετε να τη χειρίζεστε στον ώμο, το σώμα από μόνο του είναι πολύ σκληρό και μέσα σε 3-4 λεπτά θα υποφέρετε. Οπότε θα χρειαστείτε κάποιο shoulder rig από τη Zacuto, την Arri ή την Bright Tangerine. Αν θέλετε να μην βγάζετε το shoulder rig κάθε φορά που τη βάζετε σε τρίποδο, θα χρειαστείτε κάποιο tripod plate. Αν θέλετε να κάνετε γυρίσματα στον ήλιο, θα χρειαστείτε monitor με αρκετά niche φωτεινότητα και τα καλά monitor δεν είναι καθόλου φθηνά. Αν θέλετε να συνδέσετε εξωτερικά monitors και transmitters χωρίς να γίνει σπαγκέτι με τα VTAP καλώδια, θα χρειαστείτε ένα σωστό Power Distribution Module. Αν θέλετε να τοποθετήσετε σε καλύτερα σημεία transmitters ή focus motors, θα χρειαστείτε cages. Όπως επίσης δεν μπορείτε να στηρίξετε cinema κάμερα που μπορεί να φτάνει σε βάρος 6-7 κιλά σε ένα τρίποδο των 100 ευρώ. Θα χρειαστείτε και τσάντες μεταφοράς, ίσως και κάποια hard cases για μεταφορά σε αεροπλάνο, ώστε να είναι ασφαλής. Αλλά και δεν είναι μόνο αυτό. Έχετε υπολογιστή που μπορεί να χειριστεί άνετα XOCN. Έχετε αρκετό χώρο αποθήκευσης. Για αυτό το βίντεο έχω ήδη μαζέψει 3,5 TB σε υλικό από τα τεστ μόνο. Και το πιάσατε το νόημα. Το κόστος της κάμερας δεν είναι το μόνο κόστος που πρέπει να υπολογίσετε. Απ' την άλλη, αν κάποιος θέλει να πάρει μια τέτοια κάμερα και να τη χρησιμοποιήσει όπως είναι, μπορεί. Για ποιον είναι τελικά η Sony Burano και είναι καλή αγορά? Απ' τη μία έχουμε μια κάμερα με ποιότητα και color science επίπεδου Sony Venice, που αποτελεί τεχνολογικό επίτευγμα με IBIS και ND ταυτόχρονα που καμία κάμερα στον κόσμο δεν έχει αυτή τη στιγμή. Τη δυνατότητα να δεχθεί E-mount και PL-mount φακούς που μπορούν πλέον να χρησιμοποιηθούν σε συνδυασμό με IBIS, που έχει το αδιαμφισβήτητα καλύτερο autofocus από οποιαδήποτε άλλη cinema κάμερα αυτή τη στιγμή, που out of the box μπορεί να καλύψει μεγάλο εύρος παραγωγών από ταινίες μέχρι ρεπορτάζ, που είναι από τις λίγες cinema κάμερας που δεν χρειάζονται ολόκληρο συνεργείο για να την δουλέψει κάποιος. Και απ' την άλλη έχουμε υψηλή infrared ακτινοβολία όταν χρησιμοποιούμε τα ND φίλτρα. Είναι χαοτική στο configuration με περιορισμούς στα scan modes, video outputs και recording formats που μπορούν να προκαλέσουν σύγχυση πάνω στο set.
τον κακό σχεδιασμό στην περιοχή του LCD monitor και της διόπτρας, ο περιορισμός των 30 fps σε 8,6K καθώς και τα 120 fps σε slow motion, τα χαμηλά reading times του αισθητήρα με το rolling shutter. Τελικά για ποιον είναι αυτή η κάμερα? Πιστεύω αν κάποιος θέλει να τη χρησιμοποιήσει σε scripted παραγωγές όπως ταινίες ή διαφημίσεις θα μείνει απόλυτα ικανοποιημένος. Ο εύκολος χειρισμός και η δυνατότητα autofocus θα μειώσουν σημαντικά το κόστος παραγωγής, ενώ η ποιότητα που βγάζει είναι εξωπραγματική. Θέλει προσοχή σε εξωτερικά πλάνα που ίσως χρειαστεί επιπλέον IR-cut φίλτρα. Αν κάποιος θέλει να τη χρησιμοποιήσει σε unscripted, παράδειγμα ρεπορτάζ ή ντοκιμαντέρ, τότε δεν νομίζω να υπάρχει κάτι που την πλησιάζει αυτή τη στιγμή. Η κάμερα έχει φτιαχτεί γι' αυτό. Σε σπορ, όπως αγώνες αυτοκινήτου, αθλήματα, γενικά παραγωγές που χρειάζεται η κάμερα να πανάρει οριζόντια, θα το σκεφτόμουν πολύ. Το autofocus μπορεί να είναι ελκυστικό για τέτοιου είδους περιπτώσεις, αλλά το rolling shutter ίσως να είναι πρόβλημα. Τώρα, το θέμα είναι, αν κάποιος δώσει τόσα χρήματα για μια τέτοια κάμερα, καλό είναι να ξέρει τι αγοράζει. Να ξέρει τι ακριβώς παίρνει στα χέρια του και τι περιορισμούς έχει. Τέλος, μια τέτοια κάμερα είναι δύσκολο να την κουβαλάς. Εκτός από το βάρος που έχει η ίδια, χρειάζεται βαριά τρίποδα, gimbals, δεν είναι κάμερα που μπορείς να έχεις μαζί σου εύκολα στα ταξίδια. Και κάποιος είπε, η καλύτερη κάμερα είναι αυτή που μπορείς να έχεις πάντα μαζί σου. Δεν υπάρχει τέλεια κάμερα για όλες τις χρήσεις. Άλλες είναι βαριές και δύχρηστες, άλλες υποφέρουν στην ποιότητα και γενικά όλες έχουν περιορισμούς. Ελπίζω το βίντεο να βοήθησε πάντως κάπως στο να σε καθοδηγήσει αν η συγκεκριμένη κάμερα μπορεί να καλύψει τις δικές σου ανάγκες. Ως την επόμενη φορά, χαιρετώ.